Έχουμε και λέμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κάποια μέρα θα είσαι υπουργός. Το βλέπεις πιθανό? Ας υποθέσουμε, είπα. Θα νοιάζεσαι το ίδιο για αυτούς που υποφέρουν στον κόσμο? Εγώ πιστεύω ναι, αλλά ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις. Άλλωστε, τι λένε, αρχή άνδρα δείκνηση. Και γυναίκα βέβαια. Ωραία. Σε μένα την καλύτερη σου φίλη δεν θα μου έκανες μερικές μικρές χάρες στη ζούλα, να μην μας πάρουν χαμπάρι? Αποκλείεται. Ως υπουργός θα πρέπει να είμαι αδιάφθορος. Δεν θα ανέχομαι το παραμικρό, γιατί εξώνυχος τον Λέοντα. Μα τι λέμε? Η φράση «αρχή άνδρα δείκνηση» αποδίδεται στο βία των Πριηναία και σημαίνει πως η εξουσία είναι αυτή που δείχνει το χαρακτήρα και τις ικανότητες ενός άνδρα, κυρίως πολιτικού, και όχι τα λόγια. Γιατί τα λόγια και οι υποσχέσεις είναι εύκολες. Οι πράξεις και η υλοποίηση των υποσχέσεων είναι δύσκολη. Η ίδια φράση αναφέρεται και στο λόγο του Κρέοντα στην Αντιγόνη του Σοφοκλή, όταν ο Κρέοντας αναλαμβάνει την εξουσία στη Θήβα μετά τον αλληλοσκοτωμό του Ετεοκλή και του Πολυνίκη και κάνει τις προγραμματικές του δηλώσεις. Αλλά και η έκφραση «εξώνυχος τον Λέοντα» σχετίζεται με την πολιτική ζωή και αποδεικνύει την έντονη ενασχόληση των αρχαίων Ελλήνων με τα πολιτικά πράγματα και την οξία πολιτική τους σκέψη. Σημαίνει πως από μία μικρή λεπτομέρεια μπορεί να συναχθεί ένα γενικό συμπέρασμα. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η ακεραιότητα του πολιτικού μπορεί να διακρίνεται και από τις λιγότερο σημαντικές πράξεις του.